Σας παιδιά, Scorpion PvP εδώ πέρα παίζουμε Minecraft Skywars στον Γεια σου Pixel. Και πριν λίγο ήταν έτοιμο ένα άτομο που καθόμουν AFK στο Skype να μου ορμήξει και απλώς έπεσε κάτω. Δεν τον χτύπησα ούτε εγώ ούτε κανένας άλλος ή κάτι τέτοιο, αλλά έπεσε, οπότε περισσότερα chest για μένα, λιγότερα chest για αυτόν. Μάλλον, επειδή πέθανε, μπορεί και καθόλου, δεν ξέρω. Για να δούμε. Τίποτα, αυτό. Ωραία. Αυτό. Οκ. Και... τι είναι αυτό, τα μεσόρμησα θα το πάρω. Θα το πάρω και αυτό εδώ πέρα όμως. Αυτό θα το βάλουμε εδώ. Και αυτά ήταν τα chest μόνο. Δεν ήταν καλά. Α, ξέχασα αυτό. Όχι, δεν ξέχασα αυτό. Α, σήμερα είχε τα items. Τώρα εγώ σε τρόμαξα. Και σαν βλάκας αντί να... ναι, θα μου πετάξει το poison τώρα αυτός. Το πέτυχα. Και αυτό το βίντεο είναι το βίντεο της Παρασκευής. Όλα κομπλέ που είχα πει για το πρόγραμμα. Δηλαδή εγώ το τραβάω Πέμπτη. Πάντα το τραβάω μια μέρα πριν 2. Και ωραία. Τι κάνει αυτός? Θέλει να πηδήξει και να στήσει blocks εδώ και να ανεβεί. Ή θέλει... κοίτα πως είναι τα παπούτσια. Καλύτερα τώρα. Ναι, τεμ. Τώρα μάλλον αυτός νομίζω ότι... πάμε δείτε τι θα κάνω. Θα το πετάξω κάτω, μου το. Τώρα θα το κάνω έτσι. Τακ. Θα κάνω και την καβάλα μου τελειώσα. Who cares. Αυτό εδώ πέρα δεν το θυμάμαι να πω την αλήθεια. Τώρα εγώ δεν μπορώ να ορμήξω. Yeah, boom. Μία μόντο. Έχω blocks, έχω. Και... αυτό το βίντεο έτσι όπως βλέπετε το κάνω μόνο σαν θα ανεβεί. Μπορεί και να μην ανεβεί επειδή θα χαπθαίνω συνέχεια. Μπράβο, έχω άλλα 23 arrows. Φλάκα. Α, και γίνεται refill όπου να είναι. Ας δούμε πως θα γίνεται το refill μπροστά στα μάτια μας. Σε 5 δευτερόλεπτα θα πάω στο chest. Χαμπαρέ, μποέμ. Λοιπόν, εδώ ετοιμαστείτε, θα δείτε το refill σε όλο το μεγαλείο. Ομιτζή. Ας δούμε και εδώ. Τα ίδια ακριβώς. Power 3 αυτό τι ήταν? Power... τόσο ήταν και αυτό. Γαμώ το... κόψε. Γαμώ το. Πάμε από εδώ πέρα. Επειδή είμαι στα pro. Who is the pro? Me is the pro. Who is the pro? Wop MLG. Και παίρνουμε από εδώ πέρα αυτό. Και αυτό. Γαμώ την τύχη μου. Τα αυγά σου με χεστικά πάνω μου να στήθε. Και μου σε φάση πάει, τελείωσε. Δεν έχω demo chest plate, αλλά έχω αυτό εδώ. Με συνεπία να το έχω έτσι. Καταλάβατε πως πάει. Σίκου. Γαμώτο. Τι κάνει ο νουμπάς? Άντε κάτω. Τα kill steal, my friend. That was a kill steal. Yo. Δεν έχεις power 3. Εγώ έχω power 3. Yeah. No. Yeah. Fuck yeah. Ωραία. Έχει εδώ πέρα chest plate. Θα τον σκοτώσω άμα χρειαστεί. Ναι, βλάκα. Πόσο έξυπνος είσαι για να το κάνεις αυτό? Λογικέψου. Και αυτό με να πάω να πάρω τα items. Έχουνε μείνει... α, δεν είναι items εδώ. Boom. Α, τελειώσαν τα arrows.
Αφοσίωση. Ναι. Μυαλό πατάτα. Τι να θα σκοτώσει. Όχι πως εγώ έχω κανένα πρόβλημα, αλλά... Οκ. Μαν... Βάλω το αυτό. Όχι. Να κάνω ρε. Να βγάλω τάρους. Έχει... Enchant. Θα πάμε mid. Let's go to the mid, let's go to the mid. Whoop, we come to the mid. Πού είναι αυτός? Πού είναι? Καλά. Πατάτα. Τι πατάτα? Ποιον λέω πατάτα, βλάκα? Αυτό μου έπρεπε από πατάτα. Από έχει poison of regeneration και τώρα το κατάλαβα. Πατάτα αυτέ μου. Πάρουμε το bow hit. Καημένε. Shot and death. Του βαράει ο Ender Dragon. Νίκησα. Και αυτό ήταν το πρώτο win. Νου. Και αυτό ήταν το πρώτο win. Οπότε πάμε καλά. Οπα. Και δεν έχω κανένα ιδιαίτερο topic να μιλήσω. Απλώς θέλω να πω ότι στους 50 subs, αν δεν έχω φτάσει ήδη την ώρα που ανεβάζω αυτό το βίντεο, ελπίζω να μην έχω φτάσει ήδη. Βασικά θέλω να φτάσω στα 50, αλλά όχι τόσο. Θέλω πρώτα να βάζω αυτό το βίντεο για να σας πω. Ναι, όπως είπα, στους 50 subs θα κάνω giveaway ένα banner. Επειδή και εγώ σιγά σιγά αρχίζω να μαθαίνω και εγώ να κάνω τα δικά μου banners, αλλά δεν είναι τόσο καλά όσο τον άλλον του Strafe Master, του Killer και όλα αυτά. Αλλά δεν πειράζει, θα μάθουμε. Θα φορέσουμε αυτό, θα κάνουμε αυτό. Θα είμαστε κανείς δεν θα έρθει στο νησί μου. Αν δεν έρθω εγώ πρώτος, θα δω το Snowman και θα τον σκοτώσω. Θα μείνουμε με 23 άρρους, αλλά όλα κομπλέ ακόμα. Θα ανέβουμε πρώτοι εδώ. Let's go to the noob. Καλό αυτό, έξυπνος. Απλώς όχι αρκετά. Α, εντάξει. Και λίγο μου σε φάση τη φλάκας, τη πέταξα τώρα πάνω μου. Οκ. Και sorry που κάθομαι έτσι, απλώς μόλις γύρισα από το φροντιστήριο και γενικά sorry που δεν θα παίζω τόσο καλά. Είναι επειδή μόλις γύρισα από το φροντιστήριο και στην κυριολεξία τα χέρια μου κρυώνω. Κρυώνουν τα χέρια μου, χωρίς φλάκα. Και με πολύ ράστε επειδή μόλις γύρισα από το φροντιστήριο. Και με πολύ ράστε επειδή μόλις γύρισα από το φροντιστήριο. Όπως και αυτός εδώ πέρα είναι πολύ ράστε επειδή και αυτός μόλις γύρισα από το φροντιστήριο. Αλλά εγώ γύρισα περισσότερο από το φροντιστήριο. Οπότε πάμε. Γαμώ το. Μη με ρίξεις. Ναι ρε. Θα πήγαινα άτομο στο mid. Τον βλάκα. Καλά, εντάξει, άμα το πέρα αυτό το bow, θα ήμουν master of the bow. Αν και μερικοί το παίρνουν. Bow ain't bot. Πάμε. Ένας μπούφος είναι εκεί πέρα και είναι κόκκινος με HD στο τέλος. Ναι, νομίζω ότι δεν μπορώ να το πάρω αυτό το hit, τώρα δεν μπορώ όντως. Αλλά με έδωσες χρόνο για να πάω πιο κοντά. Και τώρα είμαι πιο κοντά και στους δύο σας. Oh shit. Ναι, θα με ρίξεις. You are not allowed to block.
Γκάμα εδώ. Δεν είμαι σίγουρη τι θα κάνω, αλλά... μπορούσα να το φτάσω. Με ενοχλεί, Your turn. Πόσο πλάκα γι' αυτό. Τι έκανε ο άλλος, κοιτάτε με room. Το έκανε έτσι για να μην με ρίξει snowballs. Καλή βλακεία, GG. Εγώ τώρα θα μου πει ότι έχω hacks. Το λέει και το όνομά μου. Τι ωραία, είμαι σίγουρος ότι δεν μου το πει. Όχι, δεν μου το πει. Παράξενο συνήθως όποιος σκοτώνει τον άλλον είναι hacker. Και θα πάμε έναν ακόμα γύρο. Sorry άμα θα είναι βαρετό το βίντεο. Μισό να το πόσο τραβάω. Τραβάω 12 λεπτά μέχρι τώρα. Sorry άμα είναι βαρετό το βίντεο και όλα αυτά. Απλώς τετώθηκα. Απλώς προσπαθώ να βρω topics. Δεν έχω topics και ούτε εσείς με στέλνετε topics που θέλετε να μιλήσω, ενώ σας το έχω πει, αλλά δεν πειράζει. Οπότε μέχρι τώρα τα περισσότερα μου βίντεο είναι απλά βίντεο, γιόλο. Χωρίς τίποτα άλλο. Ένα γιόλο και μισό. Τώρα που το πια αυτό, έχω αυτήν εδώ τη μαγκιά. Θα στήσω τη λάβα για ασφάλεια. Θα φορέσουμε το κράνος, θα πάρουμε τη λάβα και για να μην έχουμε και για να μην καιγόμαστε θα κάνουμε αυτό. Θα σβήσουμε και αυτή τη λάβα. Όχι, δεν με νοιάζει. Και τώρα εγώ θα χακάρω, δηλαδή θα κάνω αυτό και θα κάνω έτσι, έτσι, τι κάνει το καημένο. Άντε, έτσι, ορίστε. Θέλω τη λάβα μου πίσω. Yo dude, what's up? Ας πάρουμε και ένα δεύτερο νεράκι. Δεν θα μας κάνει κακό. Όταν με το κάνω εμένα αυτό εδώ πέρα νευριάζω, αλλά όταν το κάνω εγώ είναι τόσο τέλειο. Ναι, σε χαλαρώνει. Και εμείς θα πάμε με τη λάβα. Θα τη στήσουμε, αυτός θα τρώει damage, εγώ δεν θα τρώω damage. Επειδή είμαι έξυπνος και προφανώς και με είδε τι είναι αυτό που λέτε. Οπ. Εγώ δεν πονάω, εγώ δεν πονάω, εγώ δεν πονάω, εγώ δεν πονάω, εγώ δεν πονάω. Fuck you. Το κάτε να πλήσω μέσα. Χαμούτο. Δεν πειράζει. 2 wins, 1 lose. Και επίσης θέλω να πω σχετικά με το pack μου ότι άμα θυμάστε είχα 2 packs όπου τελικά εκείνο κανένα από αυτά δεν θα γίνει release, δεν τα έχω ως pack μου, θα κάνω ένα τελείως δικό μου. Επειδή αυτό εδώ πέρα ήταν σκέτη αντιγραφή, το ένα του Zyper, απλώς το έκανα κόκκινο και το άλλο του Surflare και απλώς το έκανα mauve. Οπότε κανένα από αυτά τα pack δεν θα κάνω release, απλώς θα κάνω ένα καινούριο δικό μου. Τα σπαθιά τώρα μπορεί να πάρω πάνω, αλλά θα έχει διαφορετικά bow, διαφορετικά θα είναι το καθένα από το άλλο. Διαφορετικό pack, οπότε ναι. Τα λέμε στο επόμενο. Τα λέμε στο επόμενο. Τα λέμε. Όχι, εδώ. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.